Μη φεύγεις. Κοντά ήσου να τα παρατήσεις σήμερα, έτσι, πάρε ανάσα. Δεν έφτασες εδώ τυχαία. Ο Θεός σε βλέπει τώρα και σου ψιθυρίζει, μη φοβάσαι, εγώ σε ενισχύω. Αυτή η κοιλάδα δεν είναι η διεύθυνσή σου, είναι απλός δρόμος. Δεν είσαι μόνος και το βάρος που κουβαλάς δεν ορίζει ποιος είσαι. Σήκω σήμερα. Πες μαζί μου, μπορώ να συνεχίσω γιατί ο Χριστός με ενδυναμώνει. Όπου έλειψε δύναμη, θα έρθει θάρρος, όπου υπήρχε σύγχυση, θα έρθει κατεύθυνση. Κλείσε για λίγο τα μάτια, η ειρήνη μπαίνει, ο φόβος φεύγει. Κύριε, ανανέωσε τις δυνάμεις και οδήγησε τα βήματα αυτού που ακούει. Μίλησε σε σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, άφησε ένα like και μοιράσου το με κάποιον που το χρειάζεται. Αμήν.